Ωραίο όχημα, θα πάρω κι εγώ ένα τέτοιο. Τις τσέτσα από τις μουστάρες, κρέμουν το κεβάνι, άλλος όσο θέλει. Ορίς. Φεύγεστα. Φτάει, έπαε λουκάνικα. Πώς είναι τα δικά μας. 7 μέτρα. Πάει. Μπιτ. Μπιράγια πάει. Λες σε καζάνι. Έπαε, μπιράγια. Ρίκα. Πάντα θυμένη χαραγή, ναι. Πάει. Η 1200 νάνι. Όχι αυτά νάνι, 1200. Γεια σου. Πάει κρέπερι. Εντάξει, μερομιά με μπανάνα και φιστίκια πολλά. Έχουν τα απάκια. Αυτοί καπνίζουν δόξουν το τσιγάρο, αυτοί τα καπνίζει μάλλον τα απάκια. Ψωμάκια, αν έχεις τα καρονά τους. Άλλα κόλπα. Τα κάτω από κάτω αντιβιόλυτη και το σαν τη ξέχαστη, να την πω. Έπα είναι κερατάδες. Κάκο μίστη θα τραβάτε κι εσείς. Πάρε τηλεφωνώ το κερατά. Έπα φιστίκια υγιεινής κι ανυγιεινής, καραμελωμένα, yes. Το κοπέλι, ξανά τα κοπέλια εδώ στην Αγγλία, βλέπεις. Πού το κοπέλι. Αυτός θέλει να γκαρότσι χωρίς κοπέλι, εντάξει. Την επέντε κάνει. Κουκρούκου, είμαι το καζαλί. Έχει φανάρια. Είναι κόκκινο, κάτω εγώ δεν προχωράω. Καλά, περιμένω να ανάψω πράσινο. Πήρε μια ομπρέλα σήμερα. Επί ευκαιρία σας τη δείξω. Ομπρελίτσα Dunlop, παρακαλώ, Dunlop. Βλέπεις, Dunlop. Και μια τετράδα λάστιχα μεταχειρισμένα σκαφτικού μου δώσανε. Όλα αυτά με 3 λίρες. Καλό. Καλό. Τόσο δεν κάνει πάλι, κουμάδες. Τάντανα. Πατάτες τηγανιτές. Αχνιστές, τους δίνουν πατάτες αχνιστές. Πάει πορτοφόλια, όλοι οι πορτοφολάδες παίρνουν τα πορτοφόλια που κλέβουνε πέρα. Το σκούρεμα πάει, Χρυσή Αυγή, ολέ. Πάει η καμιλοπάρδαλη. Την είναι τη σκάλα, πάνε να κλέψουν κανένα κοπελιά. Και φτάσαν πάλι που είχαμε φτάσει και την άλλη μέρα. Αυτοί παίζουν εδώ, άστα τα μαλάκια σου.
σε ιρλανδέζικη εκτέλεση. Άστα τα μαλάκια σου ανακατωμένα. Έπαε πάλι σημεοφόρητη, ναι. Κάκο Μίτσο, η μέρα να κάθεσαι πάει, να κάθνε τα μπέλα. Λοιπόν, αυτά. Και ένα πλάνο το ίσα μέσα. Και γεια σας.